Καλησπέρα, όλα ξεκόλα. Ενώ κανονικά θα ξεκινάγαμε λέγοντας θα το σηκώσουμε τον ήλιο. Λόγω και τις τελευταίες αναφορές του Πασόκ και το χαμό που έγινε στη μεγάλη εκδήλωση. Τώρα θα το γυρίσουμε, θα το σηκώσουμε το σκύλο. Γιατί βλέπω ότι Τίνκερ Μπέλ εδώ. Συγγνώμη. Καλά κάνεις, παρακαλώ. Ανδρεούλη. Ανδρεούλης Ευαγγελόπουλος Ανδρεαδάκης. Το Ανδρέας το ξεχάσαμε. Ο Ανδρέας έχει πεθάνει από το 11 που πέθανε και ο πατέρας Παύλα παππούς μου, γιατί είχαμε το ίδιο όνομα. Το Ανδρεούλης είναι ένα όνομα που με φωνάζανε από πολύ μικρό παιδί. Και ήθελα να σου πω κάτι θέμα μου. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που έχω ευαισθησίες πολλές και θέλω να είμαι μόνος μου, να έχω κάτι δικό μου. Το Ανδρέας είναι εκατομμύρια Ανδρέιδες. Το Ανδρεούλης όμως είναι ένας. Ναι, αλλά από ό,τι κατάλαβα, το Ανδρεούλης ήταν ένας, αλλά και ένας ήταν ο μεγάλος Ανδρέας, ο οποίος τίμησες. Και βλέπω εδώ. Στα ξεκινήματα. Υπάρχει... Θα στα πω. Είναι πολύ trendy τώρα αυτή την εποχή του παλιού Πασόκ. Δηλαδή, όλοι το έχουν συνδέσει με τις μέρες της ευημερίας. Της ευημερίας με την καλή έννοια, όχι. Του 80 μιλάμε το Πασόκ. Μην πάμε στο Πασόκ το 90. Το Ανδρέα Παπανδρέου ξεκίνημα Ζιβάγκο, ήρθε Ελλάδα. Εμείς αυτό ξέρουμε τώρα. Αυτό γουστάρουμε. Σου έφερα καταρχάς, έτσι για να κάνουμε λίγο έτσι χιούμορ, σάτυρα. Σου έφερα τα 5.000, αυτά που είχαν εκδώσει οι άνθρωποι της εκδήλωσης. Έτσι για σένα τα έφερα έτσι. Ρε, είναι καταρχάς, παιδιά, θα σας πω ένα πράγμα. Και μόνο την εμπειρία. Θα σου πω κάτι, αυτά τα 5.000, θα τα θυμάται τώρα. Εδώ είναι με τη μορφή που θα έπρεπε να είχε το πραγματικό 5.000. Να πούμε τις αλήθειες. Είμαι δραχμιστής. Του Ανδρέα Παπανδρέου. Είμαι δραχμιστής εγώ προσωπικά. Τι θέλετε, να βγούμε να πάμε στη δραχμή? Θα σου εξηγήσω με ποιο τρόπο. Θα πεινάσουμε όλοι. Θα πεινάγαμε 2 χρόνια θέμα μου, θα πεινάγαμε 2 χρόνια θέμα μου και δεν θα είχαμε σκύψει όπως ο Τσίπρας στα 4 στη Μέρκελ. Αυτό το κόλλημα που με τον Ανδρέα πότε σου βγήκε? Δεν έχω κανένα κόλλημα εγώ με τον Παπανδρέου. Έγινε μια εκδήλωση. Τι νόημα είχε, εξήγησε? Εγώ θα σας εξηγήσω πάντα. Εγώ στην αρχή τρόμαξα ότι βγαίνει κι άλλο κόμμα στο κέντρο. Εκτός από τη Φόβη και από το. Χαρά στη Φόβη τώρα, μην τρελαθούμε. Μιλάμε για έναν Παπανδρέου και μιλάμε και για μια Φόφη. Έχουμε τώρα αυτό το Πασόκ. Όχι, βέβαια. Γιατί δεν το άνοιγε αυτή τη θέση που είναι η κυρία Φόφη. Συγγνώμη. Όταν έχει περάσει ο πατέρας της από την Ελλάδα, ο οποίος και αυτός δεν ήταν Ανδρέας Παπανδρέου, ο Παπανδρέου ήταν ηγέτης. Έκανε λάθη, αλλά στην αρχή που ξεκίνησε η δεκαετία του 80, ο Παπανδρέου η Ελλάδα είτε είχε χρήμα το 80, θέμα μου. Γιατί αριστερίζε. Μετά το γύρισε στο Καλαματιανό, μετά τη Δήμητρα, μετά το θάνατο της μεγάλης ιστορικής Μελίνας Μερκούρη που τραγουδούσε επί Χούντας, όπα που να είναι θα σημαίνουν οι καμπάνες και την είχαν διώξει από την Ελλάδα. Την είχαν απελάσει τότε η Χούντα. Είσαι μικρός που τα θυμάσαι αυτά. Όταν ασχολείσαι με πολιτικό τραγούδι και έχει συνδάλματα τη Μελίνα, το 94 πέθανε η Μελίνα. Δεν θα να σου πω πόσο χρόνο ήμουν το 94 και δεν θα βγάλω την ηλικία μου στη φόρα. Αλλά είχα την τύχη να τη γνωρίσω προσωπικά 2 φορές και ήταν τεράστια. Γυρίζουμε στο Πασόκ. Κάνανε μια εκδήλωση και με καλέσαν τα παιδιά. Εγώ που με καλούν δεν πάω εύκολα. Κάτσαμε λοιπόν σε μια συζήτηση, είδα τα παιδιά, την ήξερα τη σελίδα. Είδα ότι έχουν να κάνουν με τον Ανδρέα. Είναι νοσταλγία, αν θέλει να μάθει, του παλιού Ανδρέα Παπανδρέου που αριστερίζει. Και η Μελίνα, αυτή ήταν και η Μελίνα. Μια αριστερή που ήταν προς Ανδρέα. Απεφάσισα λοιπόν, μια και θέλανε να πω, να το καλημέρα ήλια και τα τραγούδια αυτά, παρευρέθηκα σε αυτή την εκδήλωση. Η οποία εκδήλωση αυτή πήγε πάρα πολύ καλά από τους οπαδούς. Το μάθαμε, έγινε χαμός. Έγινε χαμός. Δεν έγινε χαμός γιατί αγαπάνε το Πασόκ, δεν έγινε χαμός για μένα.